να καθίσω? Πώς θέλετε να σας κοιτάζω? Έτσι λοιπόν. Χαμοελάσατε. Μάλλον βρήκα τη θέση μου. Και τι πρέπει να κάνω? Τίποτα. Μα πώς είναι δυνατόν? Τι έκανα? Πείτε μου. Συγγνώμη, αλλά δεν ξέρω τι να κάνω. Συνήθως οι άντρες θέλουν να τους κάνω κάτι, αλλά εσείς... Είστε λοιπόν πράγματι διαφορετικός. Πρώτη φορά κάποιος μου δίνει σημασία. Είναι παράξενος ο τρόπος που με κοιτάζετε. Όχι, όχι, δεν το λέω για κακό. Εννοούσα... Μακάρι να ήξερα τι εννοώ. Μάλλον εγώ είμαι η περίεργη. Και δεν είπατε τίποτα ακόμα. Αλλά το βλέπω ότι σας στεναχώρησα. Όχι. Πάλι καλά. Δεν θα το ήθελα με τίποτα. Μήπως σας ενοχλεί που μιλάω συνεχώς? Είστε πολύ ευγενικός. Ή μάλλον, πώς να το πω. Ανθρώπινος. Πολύ ανθρώπινος. Είναι η πρώτη φορά που μου δίνω χρήματα για να μην κάνω τίποτα και να κάθομαι. Αναρωτιέμαι αν σας αρέσω. Ναι, ξέρω. Το πρόσωπό μου. Όχι. Πάλι χαμοελάσατε. Κάτι σας αρέσει λοιπόν. Πολύ χαίρομαι. Αν δεν καταφέρετε να με κάνετε ωραία, μη σας απασχολεί. Τουλάχιστον καταφέρατε να με κάνετε ευτυχισμένη. Όχι, αλήθεια το λέω. Σας το υπόσχομαι. Ξέρετε, έχει χρόνια να υποσχεθώ το παραμικρό σε κάποιον. Έχετε... Δεν ξέρω πώς να το εκφράσω. Έχετε δει το θάνατο από κοντά. Το νιώθω. Το βλέμμα σας έχει την νοσταλγία της ζωής. Θα προλάβετε να το τελειώσετε? Και αν δεν προλάβετε, δεν πειράζει. Χαίρομαι ήδη που με βρήκατε και με σκεφτήκατε. Είναι ήδη σημαντικό για μένα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μιλάω πολύ. Είναι η αμηχανία μου. Συνήθως δεν λέω τίποτα. Δεν υπάρχει λόγος. Αλλά εσείς ακούτε ακόμα και τη σιωπή μου. Ναι, ναι, αυτό είναι. Το βρήκα επιτέλους. Ακούτε και τη σιωπή των ανθρώπων μέσα στο θόρυβο της κοινωνίας. Πόσο χαίρομαι που υπάρχετε. Όχι, όχι, δεν υπερβάλλω και δεν λέω ψέματα. Σας παρακαλώ, μην κλαίτε. Δεν είναι δίκαιο. Το ξέρω ότι πονάτε για μένα. Αλλά θα ζήσω για να μην ξεχάσω. Τώρα ξέρω ότι χάρη σε εσάς θα υπάρχω κι εγώ μέσα στην ανθρωπότητα. Ευχαριστώ, κύριε. Ευχαριστώ που υπάρχετε για μένα.